Όσο για τα βίντεο του Μαρινάκη, απλά γελάω. Δεν ήταν ο Μαρινάκη που σας έλεγα ότι όλο και πάει και ξύνεται στην μαγκούρα του Τσοπάνη. Βλέπε μαγκούρα τη Freedom και τις χορηγίες της και που εγώ δεν θα παίρνω ποτέ γιατί πρέπει να είμαι αντικειμενικός. Ήσουν τελικά αντικειμενικός, κύριε Μαρινάκη, όταν πήγαινες και συνυπέγραφες τις ιδέες που σήμερα λες ότι δεν είναι και τόσο καλές για το πώς θα βγάζεις λεφτά που παρουσιάζει τα βιβλία του ο Τσούνης? Εσύ ήσουνα. Ήσουνα εσύ που πέρσι ανέβαζε συγκεκριμένα κανάλια influencers, financial influencers και συγκεκριμένα ανέβαζε την Ιωάννα Τυφό, τον Χρήστο Τσούνη και τον Λουκά? Εσύ ήσουνα. Εν τω μεταξύ ήταν ο Λουκάς αυτός ο οποίος με βάση τη γραμμή της εταιρείας της Freedom έκανε τα IPO. Έβγαζε πού να επενδύσουν σε ποια IPO, τα οποία πήγαν όλα κατά διαόλου και ξέρουμε όλοι, όποιος ξέρετε βασικά στις επενδύσεις, ότι τα IPO είναι πάρα πολύ επικίνδυνα. Και εσύ αυτόν τον άνθρωπο που του λέγει στον κόσμο ότι ναι, εμπιστευτείτε αυτό το κανάλι, εσύ ήσουν.